Λεβόες και μεγάφωνα ενδεχομένως της κοινότητας εδώ ή της αστυνομίας προκειμένου να απομακρυνθούν οι κάτοικοι από την περιοχή, κάτι το οποίο κάνουν. Υπάρχουν όμως και κάποιοι λιγοστοί οι οποίοι προσπαθούν. Δρόμους οι οποίοι είναι μικροί, μπορεί εύκολα να περάσει από τη μία πλευρά στην άλλη η πυρκαγιά. Μην ξεχνάμε πως το πεύκο είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο υλικό όταν καίγεται. Βλέπουμε και το αυτοκίνητο με τον κάτοικο, ο οποίος επιχειρεί να απομακρυνθεί όπως ο άνθρωπος από εκεί πέρα, καθώς η φωτιά έχει φτάσει σε απόσταση. Τι γίνεται, τα πλάνα είναι αποκαλυπτικά της τεράστιας ζημιάς, της καταστροφής που προκαλεί αυτή η πυρκαγιά, η οποία βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη. Μιλάμε για τα γεράνια. Αγιώτη Σπυρόπουλο, είδαμε ένα κάτοικο να μπαίνει στο αυτοκίνητό του προφανώς για να φύγει. Εδώ είναι ξεκάθαρο το μέγεθος. Ζώα, σκύλους, γάτες και μπαίνουν στα αυτοκίνητα και κατευθύνονται προς την εθνική οδό και την θάλασσα. Πρόκειται για ένα πευκοδάσος, πυκνό πευκοδάσος. 15 οχήματα με 35 πυροσβέστες προσπαθούν να προβούν στην κατάσβεση στα θερμικά φορτία και οι αλλαγές συνεχώς στο δικό της κλίμα έχει δημιουργήσει η πυρκαγιά ουσιαστικά πλέον. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για αυτούς, αν και στο συγκεκριμένο σημείο που βρισκόμαστε δεν έχουμε εντοπίσει κάποιο πυρό. Ομολογήσω, τα αεροσκάφη, τρία αεροσκάφη και 2 ελικόπτερα δεν έχουν επιχειρήσει πάρα πολλές ρήψεις νερού, καθώς είναι εξαιτίας των πυκνών καπνών δεν μπορούν να... Σε κάποια σημεία είναι δύσκολη και η... Όσο εσύ μιλάς, θέλω να αναφερθώ, να περιγράψω τα πλάνα που μας έστειλε στα μοντάριστα, Παναγιώτη. Να περισσώσουν οτιδήποτε αν σώζεται στην περίπτωση που προσεγγίσει. Βλέπουμε, κυρίες και κύριοι, τα πρώτα αμοντάριστα πλάνα που έρχονται από το σημείο, από τους συναδέλφους που έχουν εσπεύσει στην περιοχή. Και η πυρκαγιά. Είναι απελπιστική η κατάσταση για μια περιοχή μέσα στο Πεύκο, με σπίτια. Μιχάλη Τεζάρη, τι νεότερα έχουμε? Μάρκο, τα νεότερα θα μας τα βρίσκεται στο σημείο και μας μεταφέρει πραγματικά μια εικόνα αποκάλυψης. Άλλωστε το αποδεικνύουν αυτό και τα πλάνα τα οποία έχουν στείλει οι συνάδελφοι, οι οποίοι εγκαταλείπουν τα σπίτια τους άρον όπως βλέπουμε, και σε κάποια σπίτια μάλιστα η φωτιά όχι απλά έχει φτάσει στα όρια των αυλών τους, στις αυλές τους, αλλά έχει περάσει από αυτές, οπότε υπάρχει μείζον ζήτημα και για τις κατοικίες τους. Όπως ανέφερε άλλωστε και ο Παναγιώτης, 2 σπίτια ήδη έχουν υποστεί ζημιές σύμφωνα με την εικόνα που έχει, και βέβαια σε όποιο σημείο μπορεί να προσεγγίσουν, καθώς φαντάζομαι ότι λόγω του μεγάλου θερμικού φορτίου που υπάρχει στην περιοχή δεν θα μπορούν να προσεγγίσουν, είναι ενεργά. Ας ελπίσουμε να καταφέρουν τα εναέρια μέσα να επιχειρήσουν κάποια στιγμή με κάτω από καλύτερες συνθήκες, προκειμένου να δώσουν μια ελπίδα στους κατοίκους. Εάν δεν γίνει αυτό, πολύ φοβάμαι ότι μέχρι το βράδυ θα έχουμε να πούμε πολύ δυσάρεστα πράγματα, και επισημαίνω, είναι η πρώτη φωτιά, η πρώτη μεγάλη φωτιά του καλοκαιριού, Μάρκο. Μέσα από τα... Δεν βλέπω πάντως εκεί κάτω να έχουν... Στο μάτι δεν ξέρω. Δεν είχα κατέβει στον Εγκαδρέα. Δεν είχα να στον Εγκαδρέα.